Καλώς ήρθατε στον κόσμο μας. Ακολουθεί σύντομο βίντεο επίδειξης των βασικών τρόπων χειρισμού του HippoPlayer. Αρχικά, ας δούμε πώς μπορούμε να μετακινηθούμε στον εικονικό μας κόσμο. Σε αυτό θα μας βοηθήσουν τα 4 βελάκια του πληκτρολογίου μας για να μετακινηθούμε δεξιά, αριστερά, μπρος και πίσω. Μπορούμε να προχωρήσουμε πατώντας το εμπρός βελάκι και να στρίψουμε πατώντας το δεξί ή το αριστερό βελάκι. Πατώντας το πλήκτρο ε μπορούμε να πραγματοποιήσουμε επιτόπιο άλμα. Ο συνδυασμός των πλήκτρων Ctrl και R αγγλικό μας επιτρέπει να τρέχουμε καθώς προχωράμε. Εναλλακτικά, στο παράθυρο του προγράμματός μας μπορούμε να πατήσουμε στο μενού επάνω αριστερά World και στη συνέχεια να επιλέξουμε το Always Run. Μια πολύ ενδιαφέρουσα λειτουργία είναι και η δυνατότητα να πετάμε. Για να το καταφέρουμε αυτό μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί Fly κάτω χαμηλά στο παράθυρό μας. Στη συνέχεια η πλοήγηση γίνεται με τα 4 βελάκια κατεύθυνσης. Για να σταματήσουμε να πετάμε, απλά πατάμε ξανά στο πλήκτρο Fly. Εναλλακτικά, μπορούμε να πατήσουμε το πλήκτρο F για να ξεκινήσουμε την πτήση μας και ξανά το F για να σταματήσουμε να πετάμε. Όση ώρα βρισκόμαστε στον αέρα, αν πατήσουμε το πλήκτρο ε, θα μας ανεβάσει πιο ψηλά, αυξάνοντας παράλληλα το πεδίο ορατότητας. Όσο περισσότερο πατάμε το ε, τόσο πιο ψηλά ανεβαίνουμε. Για να κατεβούμε πιο χαμηλά, πατάμε το F μέχρι να κατεβούμε αρκετά. Όταν φτάσουμε στο επιθυμητό ύψος, ξαναπατάμε το F για να πλοηγηθούμε στο συγκεκριμένο ύψος. Αφού πια ξέρουμε πώς να μετακινηθούμε, στο επόμενο βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να περιηγηθούμε και να αλληλεπιδράσουμε στο χώρο.